Χαίρετε κυρίες και κύριοι, είμαι ο Νεκτάριος Νότης και σας καλωσορίζω στο 24H TV. Προπαραμονή Χριστουγέννων και πολλοί από εσάς δεν έχετε πάρει ακόμα το πολυπόθητο δώρο. Αυτό το οποίο περιμένουν τόσο οι εργαζόμενοι όσο και η αγορά. Βέβαια, πολλοί και από αυτούς που το έχουν πάρει αναγκάστηκαν να το ξοδέψουν στην πληρωμή φόρων και άλλων υποχρεώσεων από όλα αυτά τα χαράτσια που έχουν επιβληθεί από το δημόσιο. Πάντως, γεγονός είναι ότι το δώρο έπρεπε να έχει καταβληθεί μέχρι την 21η Δεκεμβρίου και πάμε να δούμε με τον Γιάννη τον Καρούζο, τον σύμβουλο της εκπομπής επί εργατικών και εργασιακών θεμάτων. Γιάννη, λέμε και ξέρουμε ότι όποιος εργοδότης δεν καταβάλει το δώρο Χριστουγέννων πάει αυτόφορο. Τι σημαίνει αυτό, καταρχήν, όντως φέτος έχουν αυξηθεί αυτές οι περιπτώσεις? Οι περιπτώσεις του αυτοφόρου είναι μεγαλύτερες στον αριθμό από ό,τι πέρυσι. Ποια είναι η διαδικασία του αυτοφόρου? Ο εργαζόμενος έχει το δικαίωμα εντός της προθεσμίας που θα έπρεπε να καταβληθεί το δώρο Χριστουγέννων να προσφύγει στον εισαγγελέα ή στην αρμόδια επιθεώρηση εργασίας, η οποία σε συνεργασία με το αστυνομικό τμήμα θα μπορεί να ασκήσει την δίωξη που προβλέπεται για τη μη καταβολή του δώρου Χριστουγέννων. Ωραία, μισό λεπτάκι. Προσέφυγε ο εργαζόμενος, καταρχήν πρέπει να το κάνει μέχρι την 21η Δεκεμβρίου. Πρέπει να το κάνει μέχρι και την επόμενη μέρα της καταβολής, εντός του 24ωρου από την υποχρέωση που έχει ο εργοδότης να το καταβάλει. Δηλαδή σήμερα, αν δεν το έχει κάνει κάποιος και δεν έχει πάρει το δώρο, το χάνει. Το χάνει σε επίπεδο ποινικής δίωξης υπό τη διαδικασία του αυτόφορου. Διότι η μη καταβολή δώρου εξακολουθεί να παραμένει ποινικό αδίκημα, όπως και η μη καταβολή μισθού. Δεύτερον, υπάρχουν διοικητικές κυρώσεις από το Υπουργείο Εργασίας, από την επιθεώρηση, οι οποίες έτσι κι αλλιώς θα επιβληθούν αν δεν έχει καταβληθεί το δώρο όπως και ο μισθός. Και τρίτον, υπάρχει και η δυνατότητα αστικής διεκδίκησης με την προσφυγή του στη δικαιοσύνη. Ωραία, πάμε να πάρουμε ένα-ένα. Έστω λοιπόν ότι κάποιοι εργαζόμενοι έχουν προσφύγει δικαστικά στο χρονικό περιθώριο που εσύ είπες, στις χρονικές προθεσμίες. Έχει βρεθεί ο εργοδότης και έχει οδηγηθεί στο αυτόφορο με την γνωστή διαδικασία. Αυτό τι σημαίνει? Το γεγονός ότι οδηγήθηκε στο αυτόφορο σημαίνει ότι θα πληρώσει και όλα στα δώρα? Πολύ σωστή ερώτηση. Επειδή πρέπει να απομυθοποιηθεί λίγο το όλο θέμα, διότι έχει δοθεί πάρα πολύ έμφαση, κυρίως και από πλευράς του Υπουργείου, που επικοινωνιακά παραμονές Χριστουγέννων ανακοινώνει την ύπαρξη μιας εγκυκλίου που καλεί όλους τους εργοδότες να είναι συνεπείς. Ποια είναι η πραγματικότητα? Όταν ο εργοδότης συλληφθεί ακόμα και στα όρια του αυτόφορου, δηλαδή μετά από τη δίωξη που θα το ασκηθεί, είναι σίγουρο ότι θα πετύχει μια αναβολή σε πρώτη δικάσιμο ύστερα από 15 μέρες. Είναι σίγουρο ότι και σε εκείνη την αναβολή, όταν αυτή οριστεί, θα ξαναπάρει μια νέα αναβολή, η οποία θα φτάνει να δικαστεί σε επίπεδο πρωτόδικο τουλάχιστον μετά από 2 με 3 μήνες. Ο εργαζόμενος λοιπόν, το αυτόφορο σε αυτή την περίπτωση, το χρησιμοποιεί ως μέσο πίεσης. Διότι πρακτικά, αν ο εργοδότης δεν πληρώσει, καταλαβαίνετε ότι δεν μπορεί να εισπράξει. Πρώτο αυτό. Δεύτερο. Είναι πολύ πιο σοβαρό να επιβάλλει επιθεώρηση εργασίας πρόστιμο. Διότι το πρόστιμο που επιβάλλει σε μια τέτοια περίπτωση είναι το διπλάσιο των αποδοχών που είναι το δώρο Χριστουγέννων. Το διπλάσιο, είναι ένα ποσό. Το διπλάσιο εννοείς των αποδοχών για το σύνολο των εργαζομένων. Για κάθε εργαζόμενο χωριστά. Άρα για το σύνολο σε μια επιχείρηση. Σωστά. Το τρίτο είναι ότι θα μπορεί μάλιστα ένας εργαζόμενος να ασκήσει και επίσχεση εργασίας στο βαθμό που δεν του έχει καταβληθεί το δώρο Χριστουγέννων, δηλαδή να αρνηθεί να προσφέρει υπηρεσίες μέχρι ότου εξοφληθεί και στις συγκεκριμένες τακτικές αποδοχές του. Ερώτηση: αν έχει ήδη προχωρήσει σε επίσχεση εργασίας για μη καταβολή μισθών, αυτό του αφαιρεί το δικαίωμα του να διεκδικήσει το δώρο? Ο χρόνος της επίσχεσης εργασίας που σημειωτέουν επί εξάμηνο χρηματοδοτείται και επιδοτείται και από τον ΑΕΔ με το αντίστοιχο επίδομα ανεργίας για τον εργαζόμενο, δεν σημαίνει ότι δεν είναι χρόνος πραγματικής εργασίας. Δηλαδή, είναι μια δικαιολογημένη απουσία του εργαζόμενου από την εργασία του, οφείλεται κανονικά ο μισθός του όπως και τα ένσημά του και βεβαίως, σαν να δούλευε, του οφείλεται και το δώρο Χριστουγέννων. Μάλιστα. Τώρα, πάει αυτή η περίπτωση. Έχουμε φτάσει σήμερα 23 Δεκεμβρίου. Έχουν περάσει 2 μέρες από την τελική προθεσμία υποχρέωσης καταβολής του δώρου Χριστουγέννων στους εργαζόμενους και κάποιοι εργαζόμενοι δεν το έχουν πάρει και δεν έχουν κινηθεί δικαστικά εναντίον του εργοδότη τους. Δεν έχουν κάνει καμία κίνηση. Το χάσανε το δώρο, τέλος. Η τελευταία ένδικη προσπάθεια που μπορούν να κάνουν είναι σε 2 επίπεδα. Πρώτα απ' όλα να υποβάλουν μια υπεύθυνη δήλωση του νόμου περίφημου του παλιού 105 στην επιθεώρηση εργασίας, με την οποία να ζητούν να ασκηθεί ποινική δίωξη στον εργοδότη που δεν έχει καταβάλει το δώρο αποδοχών. Βέβαιως, μια τέτοια διαδικασία θα πάρει χρόνο. Το δεύτερο που μπορούν να κάνουν είναι μια τελευταία προσπάθεια συνεννόησης με τον εργοδότη και αν αυτή δεν ευοδοθεί, να προσφύγουν δυστυχώς, που θα έχει και περισσότερα έξοδα, στο ειρηνοδικείο, αν οφείλονται μόνο αυτές οι αποδοχές, διότι μέχρι 20.000 ευρώ αρμοδιότητα έχει το ειρηνοδικείο της περιοχής της έδρας επιχείρησης για να ασκήσουν αγωγή. Μέχρι 20.000 ευρώ αναεργαζόμενο ή συνολικές οφειλές? Αναεργαζόμενο. Άρα η αρμοδιότητα συνήθως δεν είναι ποτέ τόσο πολύ το δώρο Χριστουγέννων, έτσι, μην τρελαθούμε, εκτός αν υπάρχουν συνολικά αποδοχές που οφείλονται μέχρι 20.000 ευρώ. Σε κάθε περίπτωση αρμόδιο είναι το ειρηνοδικείο μέχρι αυτό το ποσό. Στην πράξη τι συμβαίνει τώρα, γιατί είπαμε θεωρητικά τι μπορεί να κάνουν οι εργαζόμενοι. Στην πράξη, κάποιοι οποίοι
είναι, έχουν φτάσει σήμερα και δεν έχουν πάρει το δώρο. Μέχρι σήμερα. Υπάρχουν εργοδότες οι οποίοι θα έρθει άλλη εβδομάδα και θα πούνε εντάξει, παιδιά, σας το δίνω ή το αποφεύγουν. Στις περισσότερες περιπτώσεις των μορφωνατικών λεγόμενων εργοδοτών, όπου δηλαδή υπάρχει μια ασυνέπεια ως προς την καταβολή του μισθού, έχει παρατηρηθεί στατιστικά ότι τμήμα τουλάχιστον του δώρου πάντα καταβάλλεται. Άρα λοιπόν το σύνηθες φαινόμενο που αντιμετωπίζουμε στην πράξη είναι να χρωστώνται τα δεδουλευμένα, όμως πλησιάζοντας προς τα Χριστούγεννα, ένα τμήμα τουλάχιστον του δώρου πάντα καταβάλλεται. Γιάννη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Εμείς κυρίες και κύριοι, με την ευχή όλοι εσείς, αν δεν το έχετε πάρει, να πάρετε το δώρο Χριστουγέννου, να κινηθεί λίγο η αγορά για να κάνουμε πολύ καλά Χριστούγεννα και πολύ καλές γιορτές. Θα είμαστε και πάλι μαζί εδώ στο 24 Hertz TV την ερχόμενη Τρίτη, 27 Δεκεμβρίου, με θέμα τι άλλο, την οικονομία.